Όποιος από τους συμμετέχοντες έχει εγκατεστημένη μία web κάμερα στον υπολογιστή του, μπορούμε να έχουμε εικόνα από αυτόν. Υπάρχει στην ουσία το ενσωματωμένο βίντεο το οποίο βλέπουμε αυτή τη στιγμή και υπάρχει το full βίντεο που θα δούμε σε λίγο. Πέρα από αυτό υπάρχει η δυνατότητα της αυτόματης εναλλαγής βίντεο, όπου όποιος μιλάει θα παίρνει και το βίντεο, και υπάρχει επίσης και η δυνατότητα της χειροκίνητης εναλλαγής, όπου ο παρουσιαστής επιλέγει ποιος από τους συμμετέχοντες θα φαίνεται εκείνη τη στιγμή. Θα δώσουμε λοιπόν τώρα τη δυνατότητα και στον Άρη να μας μιλήσει και να τον δούμε. Καλησπέρα Κωνσταντίνε. Γεια σου Άρη, και να μας μιλήσει και ο Νίκος. Καλησπέρα και από μένα. Πολύ ωραία, και τώρα να πάμε να δούμε και την δυνατότητα του πολλαπλού βίντεο, όπου το παράθυρο που περιέχει το βίντεο μπορεί πλέον να μετακινηθεί από τους συμμετέχοντες σε οποιοδήποτε σημείο της επιφάνειας εργασίας και παράλληλα να εμφανιστούν και άλλα πλαίσια από web κάμερες που έχουν οι συμμετέχοντες κατεστημένοι στο υπολογιστή τους, και μπορούμε να βλέπουμε να συνομιλούν τρεις μεταξύ τους και να βλέπουμε και αυτούς τους τρεις στην οθόνη μας. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορούμε να έχουμε στην ουσία μία τηλεδιάσκεψη μέχρι και 4 διαφορετικά πλαίσια. Και να βγούμε από την εικονική αίθουσα μπορούμε να πάμε στο μενού αρχείο και να πατήσουμε έξοδος.